έντονες αντιπαραθέσεις. Αυτό ενδεχομένως κούρασε ή ακόμα και σύγχυσε τους ψηφοφόρους. Κύριε Τριφωνίδη, να κάνουμε αρχή με εσάς. Βεβαίως, είμαστε στο τέλος της προεκλογικής που είχε αρχίσει εδώ και αρκετούς μήνες. Μπορώ να πω από τον περασμένο Σεπτέμβριο είχε αρχίσει η προεκλογική. Τα κόμματα προσπαθώντας ιδίως στα δύο άκρα να συσπυρώσουν τους ψηφοφόρους τους με τις έντονες και συνεχείς αντιπαραθέσεις, πιστεύω πετύχαμε το αντίθετο από το να ενημερώσουμε τον πολίτη και να είναι καθαρές οι θέσεις μας ενώπιον του κυπριακού λαού. Και έχουμε πολλά παραδείγματα που σε συζητήσεις, ακόμα και δημόσιες συζητήσεις για μεγάλα θέματα που αντιμετωπίζει η κυπριακή κοινωνία, αντί εισηγήσεων και συζήτηση σε βάθος των θεμάτων, είχαμε ατάκες, αντιπαραθέσεις στο βωμό της συσπήρωσης των δύο μεγάλων κομμάτων, που ως την τελευταία στιγμή θα συνεχίζονται. Άρα θεωρείτε ότι αυτό κατάφερε το αντίθετο, όπως είπατε, της συσπήρωσης πριν? Ναι. Τη συσπήρωση μπορεί να την πετύχουν, αλλά τον αποστασιοποιημένο πολίτη που όλοι προσπαθούσαμε να φέρουμε, να χτυπήσουμε την αποχή. Και κυρίως να φέρουμε τους νέους κοντά, τους 18χρονους, είτε να βγάλουν εκλογικό βιβλιάριο να έρθουν στις κάλπες, είτε και αυτοί που έχουν να ψηφίσουν. Πιστεύω δεν πετύχαμε πολλά. Με βάση τις δημοσκοπήσεις η αποχή είναι ακόμα σε ψηλά επίπεδα. Ποσοστά. Θεωρείτε λοιπόν ότι κούρασε, ότι ενδεχομένως αποπροσανατόλισε τους ψηφοφόρους? Ναι, εμείς σαν Δημοκρατικό Κόμμα προσπαθήσαμε να τηρήσουμε ήπιους τόνους και να δώσουμε καθαρές προτάσεις στον κυπριακό λαό, που πιστεύω σε ένα βαθμό το πετύχαμε, και εμείς είχαμε την έρνοια στους ψηφοφόρους του Δίκο να δώσουμε το καθαρό μήνυμα. Βλέπουμε σιγά σιγά ότι ο κόσμος του Δημοκρατικού Κόμματος αντιλήφθηκε τις θέσεις και τις προτάσεις, έρχεται κοντά στο κόμμα και πιστεύω ως την Κυριακή θα έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα για το Δημοκρατικό Κόμμα. Μάλιστα. Κυρία Ξάνθο, τι πιστεύετε εσείς? Θα συμφωνήσω καταρχάς με τον κύριο Τριφωνίδη ότι η προσπάθεια πόλωσης που προέκυψε είχε κύριο στόχο να μπορέσουν να συσπυρώσουν τους κλασικούς, τους ψηφοφόρους τους στα μεγάλα τα κόμματα. Πέραν από αυτόν όμως πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι υπάρχουν διάφορες ομάδες ψηφοφόρων και αντί να κάνουν τον κόπο να προσπαθήσουν να προσελκύσουν τα άτομα τα οποία απέχουν συνειδητά, άτομα τα οποία θα κρίνουν με τη λογική και με κριτική σκέψη τις προτάσεις που έχουν να καταθέσουν, προτίμησαν να κρατήσουν έναν πιο παλιό κλασικό πολιτικό λόγο, έναν λόγο που θέλει αντιπαραθέσεις, φωνές, έντονον ύφος και φωνασκίες σε διάφορες συγκεντρώσεις, για να μπορέσουν να κρατήσουν τους πάγιους ψηφοφόρους. Κούρασε δηλαδή? Πιστεύω σίγουρα κούρασε. Βλέπουμε στα πλάνα τις διάφορες πολιτικές συγκεντρώσεις, όπου το όριο ηλικίας είναι από συγκεκριμένα ηλικία και πάνω. Δεν βλέπουμε τους νέους ανθρώπους, δεν βλέπουμε τα νέα ζευγάρια και τους νέους γονείς, που είναι και οι ομάδες οι οποίες πλήττονται πιο πολύ και από την ανεργία που έχουμε αυτόν τον τεράστιο ποσοστό αυτή τη στιγμή. Και δεν είναι περίεργο ότι ξεκίνησε η προεκλογική από το Σεπτέμβριο. Υπάρχουν σοβαρότατα προβλήματα τα οποία δεν διαφαινόταν να βρίσκονται οι λύσεις. Οπότε δόθηκε και η ευκαιρία και από τον τρόπο που η κυβέρνηση χειρίζεται τα θέματα. Δεν είναι τυχαίο το ότι και τα 5 πολιτικά κόμματα, με τον λόγο τους και με τη δράση τους, έχουν μια συνεχή κριτική προς την κυβέρνηση. Οπότε και η κυβέρνηση από την πλευρά της, ή να λέω καλύτερα το ΑΚΕΛ, είχε έναν σοβαρότερο λόγο να φέρει την προεκλογική πιο πριν, για να μπορέσει να προβάλλει το έργο το κυβερνητικό, θεωρώντας ότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουν να αντικρούσουν τα όποια επιχειρήματα από τα υπόλοιπα 5 κοινοβουλευτικά κόμματα. Αυτή όμως όλη η αντιπαράθεση μας έχει κάνει να χάσουμε τον στόχο. Δηλαδή, κυριαρχούν τα θέματα οικονομίας και κυπριακού. Είναι δεδομένο ότι θα κυριαρχούσαν τα θέματα οικονομίας, αλλά ιδιαίτερα το θέμα του κυπριακού. Δεδομένου ότι το κοινοβούλιο μας δεν έχει εκτελεστικές εξουσίες, είναι νομοθετικές οι εξουσίες και έλεγχος της εξουσίας. Στο τέλος της μέρας, αναλώναμε πολύ περισσότερο χρόνο για θέματα όπου η Βουλή δεν μπορεί ουσιαστικά να κάνει κάτι πέραν από την ενημέρωση ή τη διεθνή της δράση,
και δεν επικεντρωθήκαμε στο τι δεν έγινε από αυτήν τη Βουλή, να μπορέσουν δηλαδή να κριθούν οι υφιστάμενοι βουλευτές και η δουλειά των κομμάτων όταν τέλειωσε αυτή η πενταετής θητεία τους και τι θα μπορέσουν να διορθώσουν ή τι υπόσχονται ότι θα κάνουν στην επόμενη θητεία. Μάλιστα. Άρα και πάλι καλούμε τον κόσμο να ψηφίσει τυφλά, παραδοσιακά τα κόμματα τα οποία θα ψήφιζαν ούτως ή άλλως. Αυτή η προεκλογική, αν κάτι πρέπει να σημειωθεί, είναι διεξάγεται σε κάποια πλαίσια που εγώ θεωρώ απαράδεκτα. Μπορώ να πω είναι εκλογές που κυριαρχούν, μπορώ να πω εκλογές πλουσίων. Με όλα αυτά που βλέπουμε στους δρόμους, με όλα αυτά τα φυλάδια, τα μεγάλα πάρτι, που αντί να κριθεί ο υποψήφιος από τη συνολική του δράση και πορεία, κρίνεται με άλλα κριτήρια που πιστεύω αυτά φέρνει την πολιτική ζωή πίσω και δεν φέρνουμε κοντά είτε τους νέους είτε και παλιούς ψηφοφόρους που αποστρέφονται όλα αυτά. Κυρία Ξάνθου, εσείς θέλετε να πείτε κάτι γι' αυτό, για τις οικονομικές δαπάνες, μια που ανοίξαμε αυτό το θέμα? Εμείς το μόνο που θέλουμε να δούμε όταν τελειώσει όλος αυτός ο συρφεντός και αυτή η προεκλογική εκστρατεία είναι να εφαρμόζεται ο νόμος. Υπάρχει συγκεκριμένος νόμος για το όριο το οποίο έπρεπε ο κάθε υποψήφιος, το όριο χρημάτων που έπρεπε να δαπανίσει για την προεκλογική του εκστρατεία. Και το 2006 είχαμε παρόμοια φαινόμενα και κάθε προεκλογική εκστρατεία. Αλλά ιδιαίτερα των τελευταίων καιρών, το 2006 δηλαδή και τώρα το 2011, είναι σοβαρότατα τα ποσά τα οποία δαπανούνται. Και όντως κάνει άνισον τον αγώνα. Υπάρχει λόγος που υπάρχει το νομοθετικό πλαίσιο. Θέλουμε να δούμε τον νέο πρόεδρο της Βουλής να έχει τα κότσα να φέρει στο προσκήνιο αυτά τα θέματα. Για να εφαρμοστεί ο νόμος, αγαπητοί εφή, πρέπει να παρακολουθείτε τι κάνει κάθε υποψήφιος όλους αυτούς τους μήνες. Όταν θα δηλώσω εκ των υστέρων τι έκανα, ποιος και πώς θα ελέξει. Θα ελέξει πόσους ταμπέλες. Ναι, συμφωνώ. Πόσες ταμπέλες έβαλε ο Α ή ο Β και πόσους μήνες τους είχε. Βεβαίως, υπάρχουν. Συγγνώμη, οι εταιρείες είναι συγκεκριμένες. Τα αρχεία υπάρχουν. Όταν το 2006 είχαν γίνει οι δηλώσεις και έγινε κάποια διερεύνηση για να δουν εάν ευσταθούν τα ποσά τα οποία έχουν δώσει μέσα. Προέκυψαν η διερεύνηση, προκύψαν προβλήματα, αλλά δεν είχε τότε ο τότε πρόεδρος της Βουλής, ο κύριος Χριστόφιας, ο πρόεδρος Χριστόφιας, δεν είχε τα κότσα ή δεν είχε το πολιτικό. Το νομοθετικό πλαίσιο υπάρχει και εμείς απαιτούμε να εφαρμοστεί. Μάλιστα. Πολλοί νόμοι υπάρχουν, αλλά δεν εφαρμόζονται. Το κυπριακό φαινόμενο. Θα ήθελα να μου πείτε, να είναι και το καταληκτικό σας σχόλιο αυτό, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο ακόμη, αναφορικά με την Ύπαιθρο και την ανάπτυξη της Ύπαιθρου, και θα ήθελα να ξεκινήσω από εσάς, κυρία Ξάνθου, τώρα. Το θέμα της Ύπαιθρου εμπίπτει κυρίως στους στόχους μας που προβάλλουμε πάρα πολύ με το θέμα της πράσινης ανάπτυξης. Δηλαδή, δεν είναι μόνο θέμα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και η προσπάθεια για να κάνουμε μια πιο αηφόρο ανάπτυξη στον τρόπο που έρχονται τα έσοδα σε αυτόν το κράτος. Η γεωργία, ο πρώτος πυλώνας παραγωγής, είναι πολύ σημαντικός και πρέπει να δούμε πώς προχωράμε σε μια αηφόρο ανάπτυξη της γεωργίας μας. Η πρόταση μας είναι πολύ σταθερή, ότι θέλουμε να δούμε, το όραμα μας είναι να δούμε το νησί μας ελεύθερο από γενετικά τροποποιημένους οργανισμούς. Θέλουμε να δούμε οργανικές καλλιέργειες σε όλο το νησί, γιατί αυτό θα φέρει μια διαφορετική ποιότητα και εκτίμηση των προϊόντων μας, τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Και πρέπει να δούμε αυτή την αναβάθμιση της γεωργίας, γιατί πέραν από το όφελος στην υγεία μας και στην προστασία της βιοποικιλότητας, που είναι ένας πρώτος στόχος, θα δούμε επιτέλους και να παραμένει ο κόσμος στις αιστείες τους, να πάψει αυτό το τεράστιο κύμα της αστιφιλίας που καταστρέφει το περιβάλλον μας με την άκρα την ανάπτυξη που προκύπτει. Έχουμε πόλεις μαμούθ. Ναι. Κύριε Τριφωνίδη, και εσάς είναι μέσα στους στόχους σας η ανάπτυξη της Υπαίθρου. Να ακούσουμε και το δικό σας καταληκτικό σχόλιο. Βεβαίως πρέπει να στηριχτεί η γεωργία με ποικιλότροπα για να μπορέσει ο γεωργός να έχει έναν ικανοποιητικό εισόδημα για να μπορεί να ανταπεξέλθει στην όλη εργασία του. Όμως, πέραν από το θέμα της γεωργίας, πιστεύω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε εκείνους τους πυλώνες ζωής στην Ύπαιθρο για να παραμείνει ο κόσμος και κυρίως οι νέοι. Τα κίνητρα εννοείται, δηλαδή. Οι δύο αυτοκινητόδρομοι Λευκωσίας, Σολέας και Μαραθάσας, Ανθούπολης, Παλαιχωρίου, πιστεύω είναι επιτακτική ανάγκη
και είναι και μεγάλα έργα ανάπτυξης που θα δώσουν θέσεις εργασίας και σε εργάτες και σε οικοδόμους και σε πολιτικούς μηχανικούς και σε σχεδιαστές, σε πολλά είδη επαγγελμάτων. Ταυτόχρονα θα βοηθήσουν τους νέους μας να μείνουν στη Σολιά, στη Μαραθάσα, στην περιοχή Πιτσιλιάς, να δημιουργηθούν εκείνες είτε βιοτεχνίες είτε άλλες εργασίες, είτε και στη Λευκοσία αν ζουν με πολύ εύκολη πρόσβαση, γιατί πιστεύω ότι η Ήπεθρος είναι πηγή ζωής. Εάν χάσουμε την Ήπεθρο, ούτε πόλεις θα υπάρχουν. Γι' αυτό πρέπει να είναι ένας συνδυασμός ανάπτυξης και είναι επιτακτική ανάγκη να προχωρήσουν αυτά τα έργα ανάπτυξης σε αυτές τις δύο περιοχές, γιατί σιγά σιγά δεν θα μπορούμε να αναστρέψουμε την κατάσταση. Σωστά, θα είναι μία αναστρέψιμη. Να σας ευχαριστήσω και τους δύο πάρα πολύ που ήσασταν απόψε κοντά μας, κύριε Τριφωνίδη. Είστε καλά. Καλή Αν σας μπορούμε επιτυχία. ένα τελευταίο μήνυμα, να καλέσω τον κόσμο του Δημοκρατικού Κόμματος, τους ψηφοφόρους, να έρθουν κοντά στο κόμμα, γιατί το Δημοκρατικό Κόμμα απέδειξε σε όλα αυτά τα χρόνια ως δύναμη της σύνθεσης και της προοπτικής ότι μπορεί να συνεχίσει τον σωστό δρόμο τόσο για την επίλυση του Κυπριακού όσο και στα υπόλοιπα κοινωνικο-οικονομικά θέματα. Μάλιστα, κυρία Ξάνθη, να καλέσω και εγώ τα άτομα τα οποία πιστεύουν ότι έχουν απειβδίσει και θέλουν να απέχουν από όλη τη διαδικασία, ότι η αποχή τους είναι ψήφος προς τα μεγάλα κόμματα. Δηλαδή θα δούμε μια πλασματική αύξηση των ποσοστών των μεγάλων κομμάτων, γιατί απλούστατα θα έχουμε ένα μικρότερο αριθμό ψηφοφόρων από τον οποίο θα βγαίνει το ποσοστό. Και είναι κρίμα και άδικο ουσιαστικά να επιβραβεύονται και να δίνουμε το δικαίωμα σε κόμματα να λένε ότι αυξήσαμε το ποσοστό μας, όταν στην πραγματικότητα σε αριθμούς θα έχει μειωθεί η απήχησή τους. Μάλιστα, να σας ευχαριστήσω λοιπόν. Καλή επιτυχία και στους δύο. Ευχαριστούμε. Να περάσουμε, κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό στη διεθνή επικαιρότητα.